Era marrone, il chitrino. Da bollavo da ne ξέρω δεν είναι πάνω. Πάθε σημάδι του μονάχου μάιζε. Είναι πολύ τα τέρας. Να μοιάζει το... να μοιάζει το λάστος, ναι, όχι μπορεί να εκτός από τα, εγώ την εκκλησία. Βάζει και άλλο. Όχι σε έκταση πάει να μοιάζει, αλλά και σε... Το χτίσιμο. Θα παραπάνω σε καλύτερη. Θα σου δώσω το email που θα μου τεστεί. Και έτσι τώρα μας πήγες. Θα κάνετε σου λες πριν υπάρχουν να το δείτε τα φέρω. Τώρα ρε πάλι. Τώρα πάμε, αφού πάει να δυο φορά. Τώρα ποτέ γιάννης. Sta facendo si cava Τώρα mi soglie e anche risponderà alle bandane. Non è quello di spazio di Cuba. Se ci fanno poi dovrà sicuramente ci vai. Viene un bocchino.